στη μέρα μ' αυτή. Εδώ είμαστε, προετοιμαζόμαστε. Τα παιδιά βεβαίως, εδώ με τη Μαγειρική. Πρέπει να σου πούμε ξανά χρόνια πολλά. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Ναι. Σας ευχαριστώ για τις υπέροχες τούρτες και την πρωινή και την βραδινή. Έτσι. Εγώ σου δίνω Έχω πάντα αναρτήσει μια και στο ευχή. Instagram βεβαίως την τούρτα και στο Facebook. Θέλω Την πάντα αυτό πρωινή. το χαμόγελο το ωραίο να το βλέπω για πάντα. Πάντα αυτό το χαμόγελο, το αληθινό το ωραίο. Υπόσχεση. Υπόσχεση, Οκ. πραγματικά. Χωρίς το χαμόγελο που πάμε, δεν γίνεται. Να χαμογελάμε καλέ, να χαμογελάμε έτσι βοηθά πάρα πολύ στην καθημερινότητα, στη δύσκολη καθημερινότητα. Λοιπόν, τι φτιάχνουμε σήμερα, παιδιά, ένα μπισκουί. Είναι το μπισκουί, ελπίδα μου, ρωτάς μας τι είναι το μπισκουί. Τι είναι το μπισκουί αμυγδάλου, τι είναι βασικά, είναι μπισκότο, όχι. Όχι, δεν είναι ένας συνδυασμός, καλή ερώτηση. Είναι μπισκότο με κέικ ή βαντεσπάνι, ας το πούμε. Είναι κάποιος, θα το ακούσεις και σαν νουκατίνι αμυγδάλου. Πω, το βλέπουμε τώρα σε πρώτο πλάνο, κοντινό πλάνο. Αρκετές Από τρώσεις τους μέσα, συνάδελφους. αρκετές διαφορετικές Τι έχει γεύσεις. εδώ, έχει και σοκολάτα, βλέπω, έχει και... Είναι και το μπισκουί μας, είναι σοκολάτα, έχει κρέμα βουτύρου με γεύση καφέ. Αχ, καλά. Είναι... Θα το εξηγήσουμε το Ετοιμάσου να γλυκό μπει μας. στην κουζίνα μαζί μας. Ετοιμάσου. Είναι. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε την κάρτα με τα υλικά, παρακαλώ. Τι θα χρειαστείτε, φίλες μου και φίλοι μου, για να φτιάξετε αυτό το μπισκουί αμυγδάλου? 300 γραμμάρια αυγά, 225 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 225 γραμμάρια αμύγδαλο πούδρα, 200 γραμμάρια ασπράδια, 30 γραμμάρια ζάχαρη, 60 γραμμάρια αλεύρι, 45 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο λιωμένο. Για την γκανάζ σοκολάτας, 350 γραμμάρια σοκολάτας, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 70 γραμμάρια μέλι, και για την κρέμα βουτύρου καφέ, 250 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο, 250 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 100 γραμμάρια καφέ στιγμιαίο. Να διακόψω, είναι 10 γραμμάρια ο καφές και όχι 100, έγινε τυπογραφικό λάθος. 10 γραμμάρια, παιδιά, μου βάλετε 100 όντως και Ναι. θα γίνει. Τι θα γίνει? Εκεί θα αλλάξει γεύση, θα πικρίσει. Ναι, θα Μην είμαστε το βράδυ, παιδιά. Και σιρόπι, σωστό. Και σιρόπι, για το σιρόπι καφέ, 120 ml νερό, 120 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική και 30 γραμμάρια καφέ στιγμιαίο. Ακριβώς. Σωστό αυτό, 30. Ναι. Μάλιστα. Να πούμε, ελπίδα μου στον κόσμο, ότι η ονομασία του γλυκού είναι το Opera Cake. Έτσι είναι γνωστό. Ναι, είναι παραδοσιακό γαλλικό γλυκό. Θα το βρεις κάτω από τον πύργο του Άιφελ. Και... Παιδιά, να σας Ή πω, στην κουζίνα τώρα- της μόρφης μέρας. Τώρα Ναι. ή στην κουζίνα μας, ναι. Τώρα το καλοκαίρι. Τώρα εντάξει, που έφυγα δεν πρέπει να είναι διακοπές. καλοκαίρι, αλλά είναι καλοκαίρι. Ναι. Παρέθεση. Τώρα το καλοκαίρι, ενώντας Ναι. στις διακοπές μας, στις καλοκαιρινές διακοπές, όπου εκτός από την Ελλάδα βρέθηκα και στη Βιέννη 3 μέρες, όπου πήγα στην... Ναι, πήγα συγκεκριμένα για ένα κονσέρτο στην όπερα. Τέλος πάντων, ήθελα να δοκιμάσω αυτά τα γλυκά του, το στρούντελ, αν το λέω σωστά, Σόνια. Ναι, το οποίο είναι εξαιρετικό, εννοείται. Και μετά μου λέγανε να δοκιμάσω ένα άλλο παραδοσιακό. Τώρα δεν το θυμάμαι, είναι μια σοκολατίνα. το Ζάχερ. Έτσι το λένε. Ναι. Τέλος πάντων, παιδιά, δεν μου αρέσουν καθόλου. Μα τι είναι αυτό το πράγμα? Περιμένω να μου πει ότι Τι πώς ήταν? Χάλια! Το στρούντελ που λέτε είναι πάρα πολύ ωραίο. Διότι εκτός από τα μήλα. που Σταφίδες. Έχει, ναι, και σταφίδες, έχει και έναν άλλον είδο στρούντελ που είναι με μια γκρέμα τυριού. Τέλος πάντων, είναι παραλλαγή, εξαιρετικό. Με την βανίλια του εκεί έξω και όλα αυτά. Αλλά αυτή η σοκολατίνα που μου την κάνανε, όποια καφετέρια πήγαινα στη Βιέννη, πρέπει να φας αυτήν τη σοκολατίνα και μου την προτείνανε και προηγουμένως. Πρέπει να τη δοκιμάσεις. Δεν μου αρέσουν καθόλου, παιδιά. Αυτά είχα να πω. Δεν είναι το Πάμε γούστος. για το όπερα. Ίσως να μην ήταν το γούστο. Δεν είναι του γούστου μου, ναι. Αυτό Είσαι όμως της κρεμούλας, νομίζω είσαι είναι τα- του γούστου μου και πάμε να το φτιάξουμε. Αρχικά, για λόγους τηλεοπτικού χρόνου, χτύπησα τη μαρέγκα από πριν για να μην σπαταλήσουμε πολύ χρόνο. βασικά το ασπράδι με τη Το ζάχαρη. ασπράδι με τη ζάχαρη. Θα χτυπήσει ο Αρέστης. Όχι, θα χτυπήσει η ελπίδα. Τι πράγμα. Θα χτυπήσει η ελπίδα, νομίζω να μπει στην κουζίνα δίπλα μας. Θα το κάνουμε ακόμα λίγο. Ναι, πες. Δεν είναι έτοιμο. Εγώ θέλω να χτυπήσει η ελπίδα, Τα αυγά. ναι, με το ένα σου συγκράτημα που φας για μελέρωτης. Ναι. Χτυπά τα καλά τα αυγά και θέλω να βάλεις μέσα τη ζάχαρη άχνη. Μάλιστα. Και να το χτυπήσεις. Μέχρι εγώ να φτιάξω αυτήν την υπέροχη σοκολάτα γκανάς. Πόσα αυγά είναι αυτά, Πόσο βάλαμε? 300 γραμμάρια. δηλαδή? Υπολόγισα Για- ότι 50... 50, ναι, το ακούω ολόκληρο. 6.
περίπου. Μπορεί να βάλεις τη σοκολάτα μέσα, ελπίδα μου, σε παρακαλώ. Σοκολάτα. Μα βάλεις με πολλές δουλειές. Με βάλεις εδώ με τη ζαχαριάχνη. Μα αυτό είναι ο ζάχαρος. Να το ρίξω όλο. Ναι. Τελείω και το μέλι, σε παρακαλώ. Και το μελάκι μας. Τελείω. Εδώ φτιάχνω τη σοκολάτα, αυτή είναι η καφέ, ωραία. Ναι. Τελείω και Ο εσύ. Παναγιώτης φτιάχνει το μπισκουί. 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 Και θέλω να βάλεις τη ζάχαρη άχνη μέσα, να τη χτυπήσεις μέχρι να τελειώσει ο Παναγιώτης στη μαρέγκα. Η μαρέγκα είναι έτοιμη, ελπίδα μου. Όταν θα ενώσεις τα δύο υλικά εκεί, αυγά με ζάχαρη άχνη, τότε θα τα προσθέσουμε μέσα στη μαρέγκα. Μετά θα βάλουμε το αμύγδαλο με το αλεύρι και στο τέλος το βούτυρο. Μάλιστα. Θα σου πετάξει πάνω σου ζάχαρη άχνη να σε λερώσει. Γιατί είναι πολλά ελαφριά. Ναι. Έτσι πρέπει να στην πολλά. Μα καλά, έβαλες την πιο δύσκολη δουλειά της ελπίδας να κάνεις. Πες τα Παναγιώτη μου. Η ελπίδα είναι κουρασμένη, Η ελπίδα είναι για τα δύο. Βουρά συνέχεια με τις εκδηλώσεις, με τη δουλειά. Η ελπίδα είναι Μια για τα χαρά είμαι, δύσκολα. δεν είναι ρε. το θέμα ότι Δεν είναι για τα εύκολα η είμαι ελπίδα. κουρασμένη. Παιδιά δεν είμαι, εντάξει, μια χαρά είμαστε, αλλά βάζεις τα πιο δύσκολα. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί δεν χρησιμοποιούμε μίξερ εδώ? Γιατί δεν θέλουμε να φουσκώσει Απλά θέλουμε να διαλυθεί η ζάχαρη άχνη στα με τα αυγά. αυγά. Μάλιστα. Σωστά. Έλα το κάνω και εγώ λίγο νομίζω και εσύ είναι κάτω στη σοκολάτα, είναι κανένα για να γιώσει η σοκολάτα. Δεν το έκλειωσε. Εντάξει, Όχι, θέλει θέλει ακόμα ακόμη έτσι λίγο. λίγο. Έλα, Να κάτω. αρχίσουμε και το στήσιμο. Έλα, βεβαίως. Εδώ είναι η σοκολάτα μας, η οποία ζεστάθηκε, κανάς. Χθες το βράδυ ήρθε ο αρέστης μας μαζί με το Σπυρίδωνα. Βέβαια, πού να πάω χωρίς αυτό. Δεν μπορούσαμε να έρθουμε για να το φέρουμε μαζί μας. Τι γλύκα είναι το Ναι, γιούδι ναι. σου, τι γλύκα και τι αγκαλιές μου έδινε. Δώσ' του αγκαλιές, είναι η ζωή Δώσ' το, του. Παναγία μου, Έλα, βάρτε μας. πέροχος, να το χαίρεσαι. Ξέρεις ότι σε πολλά βίντεο ελπίδα μου ακούγεται που σου φωνάζει. Αλήθεια. Ναι, που σου φωνάζει μπράβο ελπίδα όταν σβήσεις τα κεράκια. Ναι, σε αρκετά βίντεο ακούγεται. Ωραίο μου. Λοιπόν, εκεί τι κάνατε, παιδιά? Εδώ ενώσατε τα έχουμε υλικά? ενώσει τα δύο υλικά που είχαμε μπει. Θα βάλει ο Αρέστης τώρα μέσα το αμύγδαλο μαζί με το αλεύρι, αφού είναι... Με προσοχή βλέπω. Ναι, γιατί δεν θέλω να μου Ανακατεύεις κάτσει τη μαρέγκα. Ναι, μαρέγκα. είναι συγκεκριμένη κίνηση αυτή. Πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι όταν χτυπάμε μαρέγκα ή οτιδήποτε χτυπάμε με όγκο, δεν το ανακατεύουμε σαν ένα ζυμάρι ή κάτι. Θέλει λίγη προσοχή για να μην μας κάτσει το μείγμα. Είδες πόσο λίγα έγινε η σοκολάτα σου, πόσο λίγα και πόσο καθρέφτησε. Γιατί έδεσε η σοκολάτα μαζί με την κρέμα γαλάφης. Μάλιστα. Είναι έτοιμη η σοκολάτα μας, έτσι. Αυτό θα κρυώσει τώρα και θα πήξει να γίνει μια ωραία σοκολάτα. Να σου πω, αυτό δηλαδή είναι το Αυτό είναι το μπισκουί. μπισκουί. Είναι η Α, βάση. Και τώρα είναι έτοιμο για να μπει στο φούρνο. Ναι, θα του βάλω Πόση το βούτυρο. Θέλει ψηλό φούρνο, θέλει 190 βαθμούς, 15 λεπτά. Γιατί δεν θα φουσκώσει σαν κέικ. Γι' αυτό το βάζουμε σε τσιλαμαρίνα, θα φουσκώσει περίπου ένα δάχτυλο. Δεν έχει ούτε baking powder μέσα, δεν έχει διογκωτικές ουσίες, μόνο το αυγό. Λοιπόν, προσθέτουμε και το βούτυρο Προσθέτουμε και το βούτυρο και θα πάει στο φούρνο. Sorry. στο φούρνο. Κατευθείαν δεν χρειάζεται ούτε ψυγείο ούτε τίποτα. Τίποτε. Θα το απλώσω. Και πρέπει να είναι αυτή η ρευστότητα του. Ναι. Όπως το βλέπουμε. Όπως το βλέπουμε ακριβώς. Ναι. Δεν περιμένετε ότι θα πήξει περισσότερο ή Όχι, μια γιατί χαρά θα έτσι. ψηθεί. Και Ναι. θα το αδειάσω μέσα στο μπολ μας. Και θα πάει στο φούρνο. Άρε παιδιά. Ξέρεις την αγάπη που σου έχουμε, ναι. Ναι, ξέρετε κι εσείς. Και την αδυναμία και την αγάπη Την που σου αδυναμία που σας έχω. Λοιπόν, και πάει φούρνο, ελπίδα μου, βλέπεις, δεν θα φουσκώσει πάρα πολύ. Είναι έτοιμος ο φούρνος, τον έχω βάλει 190 βαθμούς. Και εγώ φέρνω το έτοιμο. Ναι. Α, με το ξύλο. Ναι. Να το. Το μπισκουί, το έτοιμο, αυτό που μας έδειξαν τα παιδιά τώρα και να αρχίσουμε το στήσιμο. Ακριβώς, ναι. Έχουμε βάλει, ελπίδα μου, να δείξουμε στον κόσμο Ναι. το μπισκουί μας. Αν φουσκώσει, εγώ το έχω κόψει και λίγο γιατί το ήθελα να είναι λεπτό για να φαίνονται οι στρώσεις μας. Και βάζουμε, Τι είναι αυτό? είναι το σιροπάκι μας μαζί με τον καφέ. Τα ανακατεύω λίγο εδώ. Α, έτσι μετά το βάζεις στον καφέ.
Μπορεί να μπει, επειδή θέλω να το δώσω πιο πολύ Να σας ρωτήσω, παιδιά, είναι. γεύση. Θυμίζει μήπως λίγο τυραμισού? Μοιάζει οπτικά και τα υλικά μοιάζουν Ναι. λίγο, αλλά δεν είναι τυραμίσου. Απλά επειδή έχει σοκολάτα, δεν έχει καθόλου τυρί μέσα. Σωστό. Το λοιπόν. Θα βάλουμε το σιροπάκι μας. Μάλιστα. Και θα προσθέσουμε από πάνω τη σοκολάτα, την κανάζ. Θα βάλουμε την κανάζ. Μια λεπτή στρώση. Ναι. Μετά θα μπει ξανά το μπισκουί αμυγδάλου. Ωραία. Για Μετά να μας η βάλεις την κανάζ βουτυρόκρεμα. τώρα. Πού είναι τη βουτυρόκρεμα? Το βουτυρόκρεμα είναι εδώ. Βλέπεις η σοκολάτα πως θα είναι ελπίδα με αυτή που έφτιαχνες. Το βουτυρόκρεμα μ' αρέσει. Απίστευτη βουτυρόκρεμα. Και ειδικά με το γεύση του καφέ, πραγματικά είναι απίστευτη. Λοιπόν, αυτό είναι το μπισκούι αμυγδάλου ή αλλιώς όπερα, όπως μου είπαν εδώ τα παιδιά. Όπερα είναι το γλυκό, σαν συνδυασμός μπισκουί είναι το η βάση. Όπως λέμε πάντα σπάνι, είναι Είναι από μπισκουί. το μπισκότο. Σωστό. Βάζουμε. Είπαμε, είναι γαλλική προελεύσεως το γλυκό μας, Ναι, απευθείας. Απευθείας. Και Να ξαναβάζουμε το σιροπάκι μας και τώρα θα μπει τώρα θα μπει βουτυρόκρεμα. βουτυρόκρεμα. Πολύ ωραία. Βάζουμε Α, το βουτυρόκρεμα μας. και σοκολάτα από πάνω. Και σοκολάτα από πάνω. Βεβαίως. Και είναι έτοιμο το γλυκό μας, Ακριβώς. Θα το- Θα πρέπει να παγώσει. Ναι. Θα πρέπει Γι' αυτό να το έχουμε παγώσει βάλει σε λίγο, αυτόν το ναι. στεφανάκι, Ναι, αλλά σωστό. μπορεί κάποιος, παιδιά, να το φτιάξετε σε Χωρίς σε ένα στεφανάκι. δοχείο, σε μπολ και το σερβίρετε με το κουτάλι. Ναι, Αν δεν θέλετε να μπείτε στη διαδικασία να το ξεφορμάρετε, το φτιάξετε σε ένα μπολ. Σωστό. Θέλω να Προτιμώ, το Αλλά καβάσεις χρειάζεται λίγο, ψυχή, πολύ ναι. λίγο. προτιμούμε Το διαφανές είπα και για να εγώ φαίνονται οι τώρα. στρώσεις μέσα, γιατί αυτό είναι το ωραίο του opera cake. Βάλε και τη σοκολάτα από πάνω. Λοιπόν, η σοκολάτα τώρα αυτό θα πάει στο ψυγείο. Δεν είσαι πολλά του καφέ, αλλά η βουτυρόκρεμα Το βουτυρόκρεμα. Τι να λέμε τώρα, τι να λέμε τώρα. το λοιπόν. Να πούμε, ελπίδα μου εδώ, ότι το γλυκό θα πάει στο ψυγείο για να παγώσει η βουτυρόκρεμα. Πεςτε, δείξτε το. Και βάζουμε και τη σοκολάτα. Έχει παγώσει και το βγάλω το. Βάζουμε να παγώσει αυτό Βγάλαμε το παγωμένο. και βγάζουμε το παγωμένο. Πόση για να ώρα αντέξει χρειάζεται περίπου? κάμια Να 2 παγώσει ώρες. καμιά Καμιά ώρα. ώρα, ναι. Ναι, καμιά ώρα θα χρειαστεί και έχουμε το έτοιμό μας. Λοιπόν, εγώ λέω να κόψουμε ένα κομμάτι για να δείξουμε, παιδιά. Ναι. Γιατί πρέπει να κλείσω σε έτσι 1-2 λεπτάκια. 2 λεπτά που έχουμε. Ναι, πολλά, ναι. 2 λεπτά. 2 λεπτά Θαύματα. κάνουμε εμείς. Θαύματα. Έτσι. Αλλά να κόψουμε και ένα κομμάτι. Βέβαια, Σίγουρα να κόψουμε. κόψουμε. Α, ένα πιατάκι. Ναι. Θα σου δείξουμε και κάτι που να κάνουμε πάνω όμως. Πού να κάνετε, τι. Τούτο να πάει να παγώσει. Και να σας φέρω εγώ ένα πιατάκι για να κάνουμε ένα πιατάκι. Βολεύει αυτό? Βεβαίως. Θα του γράψουμε Πιο φυσικά την ονομασία του και να ξέρουμε ότι είναι το αγαπημένο μας γλυκό του όπερα. Ναι, τι θα κάνεις? Θα του γράψουμε την ονομασία του. Πού θα το γράψεις? Από πάνω. Α, ωραία. Να σου πω κάτι, Παναγιώτη, μόνο ο Αρέστης. Ναι. Μόνο ο Αρέστης με αυτά τα γραμματάκια. Δηλαδή, εγώ κάθε Και φορά λέω το πού κλειδί του και σοκ. πώς θα χωρέσει Ναι, αυτό να γράψει είναι- κάτι και πάντα τα καταφέρνει. Το κλειδί του σόλ, γιατί είναι χαρακτηριστικό του όπερα. Και Μάλιστα. περίμενε άλλο. Το βλέπετε? Το είδατε? Τέλεια. Έχουμε λίγη χρυσόσκονη εδώ. Λίγη χρυσόσκονη. Θα ρίξουμε σαν λίγους κόκκους καφέ. Ναι. Αληθινή κοκκί καφέ. Και τι θα κάνεις? Χρυσόσκονη με κόκκους καφέ, δείτε εδώ που ανακατεύει Ναι. ο Παναγιώτης. Ανακατεύω εγώ εδώ λίγο τους κόκκους. Βάλ' το λίγο έτσι να το δουν και οι φίλοι που μας παρακολουθούν. Είναι χρυσόσκονη με κόκκους καφέ. Και τώρα τους ανακάτεψε, τι θα κάνεις? Τους ανακάτεψα για να πάρουν λίγο χρώμα και να ρίξω έτσι πάνω Α, πολύ ωραία. για ντεκόρ.
Να μην το κόψουμε, λέτε. Όχι, θα το κόψουμε. Γιατί τώρα το σκέφτομαι και το ξανασκέφτομαι έτσι Δεν ωραία που τιμώσαι το εγώ. φτιάξατε. Και ο μεγάλο μαχαίρι είναι εσύ να κόψουμε το όπερα. Εντάξει. Δείτε μαχαίρι που μας έφερε ο Αρέστης, ρε παιδιά. Δείτε εδώ. Σαν να κόψουμε... Τέλος πάντων. Έλα, κόψε το. Σου κόψω έτσι μια... Σε τετράγωνα κομματάκια φαντάζομαι. Θα σου κόψω έτσι ένα τετράγωνο. Ορθογωνία. Ορθογωνία. Και το πιάνω της ελπίδας μας. Ο Μιχάλης μας θέλει. Θέλει. Θα του στείλουμε γλυκό. Έχω ενθουσιαστεί η παραγωγή. Μιχάλη μου, θα φας και εσύ το γλυκό σου. Να το, αυτό είναι. Και το κουταλάκι της ελπίδας μας. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το κουταλάκι μου είναι εδώ. Και το εδώ, Μία ελπίδα μου. μπουκίτσα να φάμε. Θα πάει καλά και η χρονιά, καλέ. Δεν γίνεται να μην δοκιμάζω. Χωρίς γλυκό, πώς να πάει χρονιά. Τώρα που έχει παγώσει και η βουτυρόκρεμα, Βέβαια. Ναι. θα μιλάμε ένα άλλο πράγμα. Σε συνδυασμό με τη σοκολάτα, το μπισκουί, είναι ένας πολύ ωραίος συνδυασμός. Μπράβο, παιδιά Θέλω μου, να για μου πεις ακόμη αν μια σου φορά. φαίνεται έντονη το άρωμα του καφέ ή αν Όχι. σηκώνει πιο λίγο ή περισσότερο. Κοίταξε, Γιατί είναι προαιρετικό αυτό και είναι όσο θέλουμε. εγώ θα βάζα όσο πιο λίγο γίνεται, γιατί Σωστό, δεν είμαι του καφέ, ναι. το γνωρίζετε. Αλλά και πάλι αυτό που έχω δοκιμάσει αυτή τη στιγμή. Οι ισορροπίες είναι σωστές. Μάλιστα. Τέλεια. Οι ισορροπίες είναι σωστές. Δεν είναι στον ουρανίσκο μου έτσι πολύ έντονη Έντονο. η γεύση του καφέ. Επομένως είμαστε εντάξει. Αυτό θέλαμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, παιδιά μου, για ακόμη μια Ευχαριστούμε φορά. πάρα πολύ. Την ερχόμενη Τρίτη, βεβαίως, είμαστε εδώ. Εννοείται. Γιατί αυτή τη χρονιά τα παιδιά έχουν να δείξουν πολλά πράγματα. Ωραία Ο πράγματα. κόσμος πρέπει να έτσι. περιμένει πολλές εκπλήξεις από εμάς. Το εννοώ. Έτσι. Λοιπόν, θα σας πω ότι θα βγούμε λίγο έξω από το στούτιο, παιδιά, και αγαπημένοι μου φίλοι. Μάλιστα, η αγαπημένη συνάδελφος Γογό Βασιλάκη συνάντησε τον γιατροδερματολόγο Αργύρη Μιχαηλίδη, ο οποίος μας δίνει τις δικές του συμβουλές για την περιποίηση του δέρματός μας μετά το καλοκαίρι. Αντιλαμβάνεστε, φίλες μου και φίλοι μου, το καλοκαίρι έτσι το δέρμα μας ταλαιπωρείται, υπάρχει μια αφυδάτωση, ένα έτσι του προσώπου μας και γενικότερα του δέρματό μας ταλαιπωρεί από τον ήλιο κυριότερο. Επομένως πρέπει να το περιποιηθούμε αναλόγως. Περισσότερα όμως στο βίντεο που ακολουθεί.